Μάλιστα. Ένα ωραίο πορτοκαλί μπαλόνι. Όλο το θέμα φαίνεται δροσερό, υπέροχο, καλοκαιρινό. Αχ, τι ωραία. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι ωραίο θέμα, είναι πολύ σημαντικό θέμα, αλλά αφορά όλους μας. Διότι, τα ξέρεις τα αρχικά, HAP. Χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Είμαι καλά ενημερωμένη? Είσαι πάρα πολύ καλά και δεν έχεις κιόλας. Έχουν όλοι... Νομίζω ότι δεν έχουν αυτοί που δεν καπνίζουν. Ναι, μάλλον. Οι καπνιστές όμως έχουν και όχι μόνο. Καλωσορίζουμε τον αγαπητό καθηγητή πνευμονολογίας, τον κύριο Θόδωρο Βασιλακόπουλο. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Και έχετε αναλάβει, κύριε Βασιλακόπουλε, να εξηγήσουμε με απλά λόγια στον κόσμο. Κάνετε μία εκστρατεία. Ενημέρωσης. Χαρίζω την ανάσα μου. Είναι ένας πρότυπος συνδυασμός μελέτης, ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για τα αναπνευστικά προβλήματα που πάσχει πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού. Και τι σημαίνει αυτό για την υγεία, για την κοινωνία? Είναι μια προσπάθεια της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας να ενημερώσει το ευρύ κοινό για τα συχνότερα νοσήματα της πνευμονολογίας, κυρίως για τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και το άσθμα. Νοσήματα τα οποία, από τα οποία πάσχει πολύ μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού, γύρω στο 10% των καπνιστών πάσχει από χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και γύρω στο 8 με 9% του συνολικού πληθυσμού πάσχει από άσθμα. Μάλιστα. Άρα μιλάμε για πάρα πολύ συχνά νοσήματα. Και μιλάμε για πολύ σημαντικά νοσήματα, γιατί θα ήθελα να σας πω ότι η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι ήδη η τρίτη αιτία θανάτου παγκοσμίως. Προσέξτε τι λέω, τρίτη αιτία θανάτου. Πολλό μάλλον δε αιτία νοσηρότητας και αναπηρίας. Τα άρα συμπτώματα να τα πούμε, κύριε Βασιλακόπουλε. Τα συμπτώματα είναι δύσπνοια, βήχας, συσφυκτικό αίσθημα στο στήθος, έλλειψη επαρκούς αέρα, αίσθηση έλλειψης επαρκούς αέρα. Πολύ συχνά δε υπάρχει ένα πρόβλημα. Οι καπνιστές αποδίδουν τα συμπτώματά τους στο τσιγάρο και όχι στην νόσο. Λένε για παράδειγμα την περίφημη έκφραση «έχω τσιγαρόβηχα». Θα ήθελα οι τηλεθεατές σας να το καταλάβουν αυτό. Δεν υπάρχει τσιγαρόβηχας. Ο καπνιστής ο οποίος έχει βήχα, ο βήχας αυτός το πιθανότερο είναι παθολογικός, πιθανόν οφείλεται σε χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και πρέπει να πάει κατευθείαν στον πνευμονολόγο, που είναι ο μόνος γιατρός ο οποίος μπορεί να κάνει τη διάγνωση της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας με μια απλούστατη εξέταση, η οποία λέγεται σπυρομέτρηση και δεν είναι τίποτα άλλο από το να πάρω μια βαθιά ανάσα, μια βαθιά εισπνοή και να φυσήξω με όση δύναμη έχω τον αέρα μέσα σε ένα μηχάνημα. Εάν δεν το κάνουν αυτό, τι μπορεί να του συμβεί, δηλαδή σε τι μπορεί να εξελιχθεί η HAP? Η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Αν παρατήσεις αυτή να πω. Αν έχεις χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και την αφήσεις να εξελιχθεί και συνεχίζει να καπνίζεις, σιγά σιγά η δύσπνοια χειροτερεύει. Δεν μπορείς να περπατήσεις. Μετά από λίγο δεν θα μπορείς να δέσεις καν τα κορδόνια σου. Δεν θα μπορείς, γιατρέ, θα μου επιτρέψετε γιατί το ξέρω καλά, δεν θα μπορείς καν να βγεις πια από το σπίτι. Θα πρέπει να έχεις την μπουκάλα οξυγόνου. Μάλιστα. Θα γίνεις ένας άνθρωπος ο οποίος θα είσαι στο σπίτι με μια μπουκάλα οξυγόνου και θα προσέφεις να μην σε πιάσει αυτή η αίσθηση ότι είσαι σε ένα βυθό και πνίγεσαι. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Αντιμετωπίζεται λοιπόν αυτή με φάρμακα, μπορεί ο ασθενής να. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από το βασικό φάρμακο, το οποίο θα ήθελα να παρακαλέσω να κατανοήσει όλος ο κόσμος ότι είναι το καλύτερο φάρμακο, το καλύτερο ιατρικό που υπάρχει. Να σταματήσουμε το καπνίσμα. Όσοι καπνίζουμε πρέπει άμεσα, εγώ δεν καπνίζω, αλλά τέλος πάντων όσοι καπνίζουν πρέπει άμεσα να κόψουν το κάπνισμα. Εάν μου ζητήσετε να σας δώσω ένα φάρμακο που να σας αυξήσει 50% την πιθανότητα να ζήσετε, να μην πεθάνετε, είναι η διακοπή του καπνίσματος. Και αυτό είναι κεντρικό σύνθημα για την Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία. Μάλιστα. Το δεύτερο είναι η έγκαιρη διάγνωση. Όλα αυτά τα νοσήματα του αναπνευστικού, όσο πιο έγκαιρα τα διαγνώσουμε, τόσο πιο μεγάλη είναι η δυνατότητά μας με φαρμακευτική παρέμβαση να αλλάξουμε τη φυσική πορεία αυτών των νοσημάτων. Με άλλα λόγια, να μειώσουμε τα συμπτώματα αλλά και την απώλεια, την έκπτωση της αναπνευστικής λειτουργίας που έχουν αυτά τα νοσήματα με την πάροδο του χρόνου. Ξέρετε, και εγώ και εσείς, χρόνο με το χρόνο, χάνουμε ένα ποσό αναπνευστικής λειτουργίας. Γερνάει ο πνευμονάς μας. Ούτως ή άλλως. Μιλώντας ο καθηγητής, σας δείξουμε και το φυλάδιο αυτό που κυκλοφορεί. Έτσι. Στον καπνιστή όμως, ναι. ο οποίος είναι ευπαθής και έχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, ο ρυθμός που χάνει λειτουργικότητα ο πνεύμονας είναι πολύ αυξημένος. Μάλιστα. Αν διακόψει το κάπνισμα και πάρει τη σωστή φαρμακευτική αγωγή, επανέρχεται αυτός ο ρυθμός στο φυσιολογικό. Και καλυτερεύει η ποιότητα ζωής. Η ποιότητα ζωής καλυτερεύει δραματικά. Άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι σταμάτησαν το κάπνισμα και πήραν τη σωστή αγωγή,
διαπίστωσαν ξαφνικά ότι από εκεί που η ζωή τους ήταν περιορισμένη και δεν το συνειδητοποιούσαν και είχαν προσαρμόσει τη ζωή τους στην περιορισμένη τους δυνατότητα, δεν ανέβαιναν σκάλες, έπαιρναν πάντα το σανσέρ. Δεν περπάταγαν, πήγαιναν μέχρι το περίπτερο πάντα με το αυτοκίνητο. Έγιναν ξανά λειτουργικοί άνθρωποι, μπορούσαν να περπατήσουν, μπορούσαν να παίξουν με το παιδί τους ή με το εγγόνι τους. Όταν σταμάτησαν το τσιγάρο. Όταν σταμάτησαν το τσιγάρο. Κύριε Βασιλακόπουλε, μία σημαντική ερώτηση κατά τη γνώμη μου. Οι άνθρωποι που ζουν με καπνιστές, αλλά δεν καπνίζουν οι ίδιοι, μπορούν να ασθενήσουν από την χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια? Το παθητικό κάπνισμα, γιατί περί αυτού συζητούμε. Βεβαίως. Δυστυχώς και αυτό μπορεί να οδηγήσει όχι μόνο σε χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, αλλά και σε όλα τα άλλα νοσήματα τα οποία συνδέονται με το κάπνισμα. Καρκίνο, καρδιακιακά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Δεν υπάρχει σχεδόν νόσος του ανθρώπινου οργανισμού που δεν σχετίζεται αιτιολογικά με το κάπνισμα. Επομένως και οι άνθρωποι που είναι παθητικοί καπνιστές θα πρέπει να έχουν το νου τους και να μην είναι φυσικασμένοι. Προφανώς, και ένα πράγμα το οποίο θα πρέπει κάποτε να γίνουμε και η Ελλάδα μια πολιτισμένη χώρα, θα πρέπει να απαγορευτεί πλήρως το κάπνισμα σε κλειστούς χώρους. Αυτός ο νόμος ο οποίος υπάρχει και δεν τηρείται ο νόμος, θα πρέπει να αρχίσει να τηρείται ευλαβικά από όλους τους ανθρώπους σαν σεβασμός στον πλησίον μας. Μάλιστα. Δηλαδή, εγώ που είμαι καπνιστής, μπορώ να κάνω κακό στον εαυτό μου, δεν έχω όμως το δικαίωμα να κάνω κακό στον συνάνθρωπό μου, ο οποίος δεν φταίει σε τίποτα. Και να πούμε και κάτι άλλο. Οι γονείς που καπνίζουν και έχουν παιδιά μέσα στο σπίτι, έχουν συνειδητοποιήσει το μέγεθος του κακού. Αυτό που με τρελαίνει, όχι μόνο μέσα στο σπίτι, που έχει και πολύ μεγάλο όγκο αέρα. Καπνίζει ο άλλος στο αυτοκίνητο με τα παιδιά του. Βεβαίως. Δηλαδή, μιλάμε για εγκληματικές ενέργειες. Συγγνώμη, εγώ έχω δει το χειμώνα σε ταβέρνες μέσα που κάθομαστε μέσα το χειμώνα, στο ίδιο τραπέζι τα παιδάκια και οι γονείς να καπνίζουν όλοι, και οι γονείς και τα παιδιά, και να προσπαθούν να φάνε. Μιλάμε για τραγικές καταστάσεις. Και ο γιατρός είναι νεότερος από μένα και εσύ φυσικά. Την εποχή που οδηγούσε ο πατέρας ή κάπνιζε πατέρας μάνα στο κλειστό αυτοκίνητο και πούσαν ένα ή δύο παιδιά. Μιλάμε τώρα, ευτυχώς έχουν σταματήσει αυτά αρκετά. Δεν είμαι σίγουρος. Και εγώ δεν είμαι σίγουρη. Αρκεί να σας πω ότι στην Ελλάδα έχουμε περίπου 40% του πληθυσμού καπνιστές, όταν στις χώρες της Βορείου Αμερικής, Καναδά και Ηνωμένες Πολιτείες, το αντίστοιχο ποσοστό είναι 17 με 18%. Είμαστε πρώτοι και γιατρέ, θέλουμε να τα ξαναπούμε. Οργανώστε εσείς μια εκπομπή. Να έρθετε εδώ 2-3 άνθρωποι να το αναπτύξουμε. Και θα είχε πολύ ενδιαφέρον να μας φέρετε και έναν άνθρωπο που έχει σταματήσει το κάπνισμα, να δώσει μήνυμα αισιοδοξίας και παρηγοριάς σε αυτούς που καπνίζουν και λένε δεν μπορώ να το κόψω με τίποτα. Οι επιστήμονες είμαστε πάντα στη διάθεση των media, να το πω έτσι, γιατί δεν έχουμε καλύτερο τρόπο από να περάσουμε τα μηνύματα στην κοινωνία για την υγεία μας από εσάς. Όποτε λοιπόν θέλετε, η Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία θα είναι πάντα δίπλα σας. Να πούμε ότι πολύ και καλή συνέχεια στο έργο σας. Έχουν μοιραστεί 8.500 φυλάδια, μπαλόνια, γίνεται μια 200.000 πολίτες παραπάνω έχουν δει αυτή την εκστρατεία. Ασχοληθείτε λίγο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Πνεύμον λοιπόν, χαρίζω την ανάσα μου, και ασχοληθείτε με τα πνευμόνια σας, και σας το λέω εγώ που δεν ασχολούμαι. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε καθηγητά. Και εσείς να είστε καλά. Φεύγουμε και μεταφερόμαστε στο εγκυρότερο και στο πιο έγκριτο πρακτορείο.